Μια φορά και έναν καιρό, σε μια πολιτεία μακρινή ή μπορεί και κοντινή, ζούσε ένας άνθρωπος φτωχός πολύ. Μα όσα πλούτη έλειπαν από τις τσέπες του, τόσο γεμάτη θησαυρούς ήταν η καρδιά του. Κάποτε, σε εκείνο τον τόπο φάνηκε πράγμα παράξενο πολύ. Έφτασε, λέει, μια μέρα που δεν ξημέρωσε ποτέ. Ο ουρανός έμενε σκοτεινός, ανήλιαγος, σκοτάδι πυκνό σαν τα νερά του βούρκου πλάκωσε την πολιτεία και τους ανθρώπους της. Ο κόσμος τρόμαξε. Κλείστηκε μέσα στα σπίτια του, δίχως να μπορεί να ξέρει ποια κατάρα, ποια μοίρα κακιά έπεσε απάνω στα κεφάλια τους. Και σαν να μην έφτανε αυτό, ίσως να ήταν κι αυτό η αρχή του κακού, χτύπησε την πόρτα τους η αρρώστια. Ο ένας μετά τον άλλον έπεφταν στα κρεβάτια τους και δεν σηκώνονταν ποτέ πια. Και εκείνος ο άνθρωπος με την καρδιά για θησαυρό, που είχε πάντα στο νου του να βοηθάει όσους είχαν ανάγκη, δεν μπορούσε να σταθεί με σταυρωμένα τα χέρια και να κοιτάει γύρω του τον χαμό. Πήρε απόφαση αυτός. Πήρε απόφαση να πάει να βρει τον ήλιο και να τον ρωτήσει γιατί δεν έβγαινε για να διώξει τα σκοτάδια και την αρρώστια από τον κόσμο. Κίνησε λοιπόν μια μέρα και άρχισε να περπατάει και να πηγαίνει και να περπατάει και να πηγαίνει κατά εκεί που ήξερε ότι ήταν του ήλιου τα χρυσά παλάτια. Θα λέγαμε ότι περπάτησε για μέρες και για νύχτες, μόναχα που η μέρα πια είχε χαθεί. Και όσο πιο κοντά έφτανε στα παλάτια του ήλιου, τόσο πιο βαθύ γινόταν το σκοτάδι και η αρρώστια πιο βαριά. Εκεί που άλλοτε ανάσαιναν δάση πυκνά, τώρα λες και φωτιά τα είχε περάσει. Τα δέντρα έστεκαν σαν όρθια κάρβουνα. Οι λίμνες και τα ποτάμια που άλλοτε άστραφταν ολόδροσα και έπαιζαν με τις ακτίνες του ήλιου, τώρα απέμεναν βουρκιασμένα και θολά. Τα πουλιά είχαν πάψει το τραγούδι τους. Τα ζώα είχαν χαθεί. Αλλά εκείνος ο άνθρωπος δεν βάρινε την καρδιά του, ούτε κάτω το έβαλε. Συνέχισε να περπατάει και να πηγαίνει και να περπατάει και να πηγαίνει, ώσπου μια φορά έφτασε μπροστά στο πιο ψηλό βουνό. Απ' την κορφή του κάποτε έβγαινε ο ήλιος. Βάλθηκε ο άνθρωπος να ανεβαίνει εκείνο το βουνό. Ένα βουνό από στάχτη. Εκεί που άλλοτε το χώμα μοσχομυριστό και αφράτο έθρεφε τις πλαγιές να πρασινίσουν και τα λουλούδια να ανοίξουνε τα πέταλά τους, τώρα μονάχα στάχτη είχε απομείνει. Στάχτη. Σε κάθε του βήμα η στάχτη τον κύκλωνε. Έμπαινε στα ρουθούνια του να μην ανασένει, έμπαινε στα μάτια του να μην μπορεί να βλέπει. Σε κάθε του βήμα η στάχτη γλίστραγε κάτω από τα πόδια του. Ένα βήμα μπρος, 5 βήματα πίσω τον έριχνε. Πέρασε καιρός. Λίγος πολύς, δεν μπορούμε να πούμε, παραμύθι είναι αυτό. Όμως κάποτε μας λέει αυτή η ιστορία. Έφτασε ο άνθρωπος να ορθοπατήσει στην κορφή του κόσμου. Στάθηκε απάνω στην καμένη γη. Και εκεί είδε ο άνθρωπος το λόγο και την αιτία του κακού. Ένας δράκοντας κόκκινος κατακόκκινος. Απ' τα ρουθούνια του έβγαινε σαν τον καπνό η αρρώστια. Από το στόμα του ξέρναγε τη φωτιά. Κείνος ο δράκοντας είχε κρατήσει τον ήλιο μέσα στο επτασφράγιστο παλάτι του και απέμενε ο κόσμος βουτυγμένος στο σκοτάδι. Κείνος ο δράκοντας θόλωνε τις λίμνες και τα ποτάμια, έκαιγε τα δέντρα, σκόρπαγε το θάνατο σε ζώα και ανθρώπους. Κείνος ο δράκοντας μούγκριζε με έναν άγριο φόβο. Το μούγκριτό έβγαινε με πόνο από τα στήθια του. Και ο άνθρωπος με το καθάριο βλέμμα είδε τον λόγο αυτού του πόνου. Μια πληγή που έτρεχε αίμα πηχτό σαν τη λάβα. Ο δράκοντας είχε χάσει τα μάτια του.
ποιος είναι αυτός που σούκα με τούτο το κακό? Ο ήλιος είναι που με τύφλωσε. Μου πήρε τα μάτια μου γιατί τόλμησα να τον κοιτάξω δίχως να φοβηθώ. Αυτά μούγκρισε ο δράκοντας. Και ο άνθρωπος που είχε πάντα στο νου του να βοηθάει τους αναγκεμένους, πόνεσε με τον πόνο του θηρίου, αλλά δεν είχε μαζί του κάποιο γιατρικό να το γιατρέψει. Δεν είχε μαζί του τίποτα, πέρα από τους θησαυρούς που είχε πάντα στην καρδιά του. Εκεί λοιπόν έψαξε και βρήκε αυτόν τον θησαυρό τον πιο πολύτιμο από όλους. Ένα διαμάντι, κρίσταλο καθάριο. Δίχως να φοβηθεί, πλησίασε το δράκοντα και ακούμπησε το διαμάντι απάνω στην πληγή του. Αυτό ήτανε. Ο δράκοντας γιατρεύτηκε, ξαναβρήκε το φως του. Γύρισε και κοίταξε τον άνθρωπο να του χαμογελά. Γύρισε και κοίταξε μπροστά του όλο τον κόσμο που λύγιζε κάτω από το βάρος του δικού του πόνου. Άνοιξε τα φτερά του ο δράκοντας και χύθηκε κατά τον κόσμο. Από όπου περνούσε χτυπούσε τα φτερά του, η στάχτη σκόρπαγε. Η γη έπαιρνε ανάσα βαθιά και έδιωχνε από τα σωθικά της την αρρώστια. Τα παλάτια του ήλιου ανοίξανε τις πύλες τους. Το φως ξεχύθηκε να διώξει το σκοτάδι. Τα χώματα να ζεσταθούν, να ανθίσει ξανά ο κόσμος να ομορφύνει. Έφτασε ο δράκοντας πάνω από την πολιτεία των ανθρώπων. Πήρε ανάσα βαθιά, ρούφηξε την αρρώστια και την κράτησε και πέταξε μακριά. Και ο άνθρωπος, απ' την κορφή του κόσμου, έβλεπε κάτω από τα πόδια του τη ζωή να ξετυλίγεται σαν ένα πολύχρωμο χαλί και να σκεπάζει τον γκρίζο του θανάτου. Και πήρε ο άνθρωπος με ένα χαμόγελο πλατή να κατηφορίζει την καταπράσινη πλαγιά προς το πυκνό το δάσος.